Πάμε βίντεο! Ταξίδι στις μνήμες! Λαός με ζωή θα πει λαός με μνήμη. Σπυρίδων Μελάς. Η ελληνικότητα της Βορείου Ηπείρου από την αρχαιότητα είναι αδιαμφισβήτητη. Τα σύνορά της εκτείνονται μαζί με τη ενιαία Ηπείρου από τον Αυρακικό κόλπο μέχρι το Γενούσο ποταμό. Όπως έλεγε και ο Πτολεμαίος, αρχαίγονος Ελλάς Ήπειρος. Η αρχαιότητα της Βορείου Ηπείρου λοιπόν αποδεικνύεται και με τα πάμπλουτα μνημεία της αρχαιότητας. Το θέμα λοιπόν της Βορείου Ηπείρου ετέθηκε το 1913. Μέχρι τότε δεν υπήρξε θέμα Βορείου Ηπείρου, παρά μόνον η Ήπειρος ήταν ενιαία και αδιέρετη. Το 1913 οι μεγάλες δυνάμεις, η Ιταλία και η Αυστρο-Ουγγαρία, οι οποίες είχαν συμφέροντα στα Βαλκάνια, θέλησαν να δημιουργήσουν ένα νεοσύστατο αλβανικό κρατήδιο. Οι Ηπειρώτες ενοχλήθηκαν αρκετά από αυτή την εξέλιξη και δημιούργησαν στρατό, απελευθερωτικό στρατό, τον Φλεβάρι του 14, τη 17η, κηρύσσει την αυτονομία της Βορείου Ηπείρου. Οι απελευθερωμένες αυτές πόλεις και ο πληθυσμός ήταν μαζί με τον ελληνικό στρατό και κυριαρχούσαν σε όλη την επικράτεια της Βορείου Ηπείρου, δίνοντας μάχες κατά των Τουρκοαλβανών. Μετέπειτα το αλβανικό κράτος άρχισε ένα σφοδρό πόλεμο εναντίον του ελληνισμού της Βορείου Ηπείρου. Το βορειοηπειρωτικό έπος τα λέγαμε και σε καμία περίπτωση δεν είναι αλβανικό έπος, του 1940 το ηρωικό. Ο ελληνικός στρατός μαζί με τα βορειοηπειρωτικά τάγματα αγωνίζονται για την εκ νέου κατάληψη των πόλεων της Βορείου Ηπείρου. Έθεταν ότι μετά την λήξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου η Ελλάς θα έχει το δίκιο με το μέρος της. Δηλαδή θα αποδοθεί η Βόρειος Ήπειρος εκ νέου στην Ελλάδα. Έκτοτε λοιπόν ο ελληνισμός αυτός της Βορείου Ηπείρου δυστυχώς έζησε ένα δράμα. Έκλεισε τα σχολεία τα ελληνικά, άρχισε το 1967 να βγάζει εκτός νόμου τη θρησκεία, οι εκκλησίες λαιλατήθηκαν, τότε αριθμούσαν περίπου στα 950 σχολεία στη Βόρειο Ήπειρο, τα οποία τα περιόρισε. Τότε οι μανάδες της Βορείου Ηπείρου, οι μανάδες μας λοιπόν, κρυφά πηγαίνανε και κάνανε δικά τους κονίσματα στα σπίτια, στα υπόγεια, ανάλαμβανε τις λαμπάδες και κρατούσαν αυτή την πίστη του χριστιανισμού και της Ορθοδοξίας κρυφά μέσα στην καρδιά τους. Τα παιδιά μας, τα οποία έχουν γεννηθεί εδώ στην Ελλάδα ως ξένα ή ως αλβανόπαιδα στα σχολεία, μας κάνει εντύπωση και πώς είναι δυνατόν να μην μπορεί να διακρίνει ο εκπαιδευτικός κόσμος τους Έλληνες της Βορείου Ηπείρου, της αιματοβαμμένης και γενέτειρας των μεγάλων ευεργετών, της μητέρας πατρίδος της Ελλάδος. Αν ζούσαν η Ζάπα, Αρσάκης, Μάνκας, Σίνας, Ζωγράφος και άλλοι βορειοηπειρώτες ευεργέτες, πώς θα αντίκριζαν τέτοια ταπείνωση από την ίδια τη μάνα Ελλάδα προς τα τέκνα της Βορείου Ηπείρου. Η μνήμη είναι το ημερολόγιο που όλοι κουβαλάμε μαζί μας. Όσκαρ Βάιλντ. Χαιρετίστε μου τη μικρά Ασία, την πατρίδα μου. Ας μην μας μισήσει επειδή ποτίσαμε τα χώματά της με αίμα. Ο Θεός ας τιμωρήσει τους δήμιους που εξώθησαν τα αδέρφια να πολεμήσουν μεταξύ τους.
Αχ, ας ήταν ένα απλό όνειρο όλος αυτός ο πόνος που τραβήξαμε. Η φωτιά απλωνόταν παντού, ντουμάνιος ο ουρανός, μαύρα σύννεφα ανηφορίζανε και μπερδευότανε το ένα με τ' άλλο. Κόσμος, εκατοντάδες χιλιάδες κόσμος, τρελός από φόβο, αρχίνησε να τρέχει από όλα τα στενοσόκακα και τους βερχανάδες και να ξεχύνεται στην παραλία σαν μαύρο ποτάμι. Σφαγή, σφαγή, Παναγιά βόηθα, προφτάστε, σώστε μας. Μια χώρα χωρίς μνήμη είναι μια χώρα τρελών, Σαταγιάννα Τζόρτζ. Ο πόντος εκτεινόταν ανατολικά από το Βατούμ και έφτανε δυτικά μέχρι τη Σινόπη και τον Άλλη ποταμό. Οι Έλληνες που ζούσαν στις ιδρυθήσεις πόλεις του Ευξήνου Πόντου ήταν περίπου 700.000 έως 750. Στην περιοχή του Πόντου αναφέρεται ότι ήταν το Χρυσόμαλο Δέρας και για το λόγο αυτό έγινε η αερογραφική εκστρατεία. Ακόμη στην περιοχή αυτή, στην Κολχίδα, αναφέρεται ότι ζούσαν οι Αμαζόνες και ήταν ο τόπος μαρτυρίου του Προμηθέα. Ιδρύθηκε για 257 χρόνια που κράτησε η Αυτοκρατορία των Κομνηνών. Σε όλους αυτούς τους αιώνες, η αρχαιολογική, η πολιτισμική και η πληθυσμιακή σφραγίδα του ελληνισμού ήταν το σήμα κατατέθεν. Η Ρωμανία κι αν επέρασε, ανθεί και φέρει κι άλλο. Την πατρίδα μου έχασα, έκλαψα, επώνεσα, λύομαι και ρεθμό. Ξεκινώντας από το Βατούμ, προχωράμε στο Ριζέο, τα Σούρμενα, την Τραπεζούντα, την Τρίπολη, την Κερασούντα, την Ορντού, την Ινόη, την Αμισό, φτάνουμε μέχρι τη Σινόπη. Αυτές ήταν οι πανέμορφες ακρογιαλιές του Πόντου. Να στεγνώσει ο λάριγγάς μου, εάν σε ξεχάσω, ποντιακή γη των πατέρων μου.